Μαλάματένια λόγια στο μαντίλι, τα βρήκα στο Σεριάνι μου προχτές. Καλφαβητάρι πάνω στο τριφύλι, σου μάθαινε το αύριο και το χθες. Μα εγώ περνούσα τη στερνή την πύλη, με του καιρού δεμένος στις κλωστές. Τα ειδόνια σε χτυκιάσανε στην τρία, που στράγγιξες καμένα μια γενιά. Καλύτερα να σε λέγαν Μαρία και να σου ράφτρα μες στην κοκκινιά, κι όχι να ζεις μ' αυτή την κομπανία και να μην ξέρεις τ' άστρο του φωνιά. Γυρίσανε πολύ σημαδεμένοι απ' του καιρού την άγρια πληρωμή. Στο Μεσοστράτη 4 ανέμοι τους πήραν για Σεριάνι μια στιγμή και βρήκανε τη φλόγα που δεν τρέμει και το μαράζι δίχως αφορμή. Και σαν τους άλλους χάθηκαν και εκείνοι, τους βρήκαν να γαυγίζουν στα μισά κι απ' το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει ένα σκυλί τη νύχτα που διψά. Γυναίκες στη γωνιά μας σε τη λίμνη παραμεινούν στην ακροθαλασσιά. Και στα νυχτά του κόσμου τα καμιόνια θα ξεφορτώνουν στη Κεσαριανή. Πως έγινε με τούτο τον αιώνα και γύρισε καπάκι η ζωή. Πως το φέραν η μοίρα και τα χρόνια να μην ακούσεις έναν ποιητή. Του κόσμου ποιος το λύνει το κουβάρι, ποιος είναι καπετάνιος στα βουνά, ποιος δίνει την αγάπη και τη χάρη και στις μυρκές του Αδυσσεριανά. Μαλαματένια λόγια στο χορτάρι, ποιος βρίσκει για την άλλη τη γενιά. Με δέσαν στα στενά και στους κανόνες και ξημερώνοντας Παρασκευή, τοξότες φάλαγγες και λεγεώνες με πήραν και με βάλαν σε κλουβί και στα υπογιαζάρια τους αιώνες παιχνίδι παίζουν οι άργυρα μηδί. Ζητούσα τα μεγάλα τα κυνήγια κι όπως δεν ήμουν μάγκας και νταλής, περνούσα τα δικά σου δικαστήρια, αφού στον Άδη μέσα θα με βρεις, να με δικάσεις πάλι με μαρτύρια και σαν κακούργο να με τιμωρείς.